Αυτοί είναι λοιπόν οι δύο καταράκτες. Καλημέρα σε όλους. Το G-Van ταξιδεύει στην Πελοπόννησο, στο νομό Αχαΐας. Είμαι εδώ για να εξερευνήσουμε μαζί μερικά από τα πιο κρυμμένα και πανέμορφα σημεία της περιοχής. Σήμερα πηγαίνω στον καταράκτη Ταξιαρχών στην Άνω Βλασιά, στην Αχαΐα. Είναι στις πλαγιές του Ερήμανθου και είναι ένας πανέμορφος καταράκτης. Και εγώ πρώτη φορά πάω, θα το εξερευνήσουμε μαζί. Ο καταράκτης είναι εντυπωσιακός και μοναδικός γιατί είναι ένας διπλός καταράκτης που δημιουργείται από τα νερά του ποταμού Σελινούντα. Δίπλα στους καταράκτες υπάρχει ένα σπήλαιο που λέγεται ότι έχει υπόγειες λίμνες. Δεν ξέρω αν έχει εξερευνηθεί. Πάμε να το δούμε. Ο καταράκτης του Αγίου Ταξιάρχη βρίσκεται κοντά στην Άνω Βλασία, στην Αχαΐα. Είναι 45 λεπτά περίπου από τα Καλάβρητα. Βγαίνεις από ένα ορεινό δρόμο, αλλά σου φέρει φοβερή θέα. Το τοπίο και η θέα είναι καταπληκτική μέσα στα βουνά. Έχω φτάσει στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Ελπίζω να κρατήσει έτσι ο καιρός, με λίγο ψυχάλα, μην πιάσει πιο πολύ βροχή, γιατί δεν θα μπορέσω να το δω και να το απολαύσω. Ο δρόμος είναι δύσκολος. Ο μαντόδρομος, όχι και τόσο καλός, και με την βροχή έχει γίνει πιο δύσκολη η κατάσταση. Η διαδρομή είναι λίγο δύσκολη αυτή την εποχή.
Ω, δύσκολο. Ελπίζω να μην κολλήσω στην επιστροφή. Α, φτάνω. Αχ, έφτασα στον καταράκτη, τι όμορφα. Τέλεια, κράτησε η βροχή. Εντάξει, δεν υπάρχει το μέρος. Δεν υπάρχει το τοπίο. Έχει περίπου 100 σκαλοπάτια να κατέβεις για να προσεγγίσεις τον καταράκτη στη βάση του. Ω, πανέμορφα. Θέλει και προσοχή γιατί έχει ολοφύλλα εσμένα, γλιστράνε. Απίστευτα. Ω, δεν υπάρχει το μέρος. Oh my god. Αυτή είναι λοιπόν οι δύο καταράκτες. Αυτή η τρύπα που φαίνεται δεξιά στον καταράκτη πρέπει να είναι και η είσοδος του σπηλαίου.
θέλει πάρα πολύ προσοχή γιατί γλιστράει απίστευτα. Πάμε λίγο και από την άλλη πλευρά, από απέναντι, για να δούμε και από μία άλλη οπτική τους καταράκτες. Α, γλιστράει απίστευτα. Δεν μπορώ να ανέβω το κεφυράκι. Δεν πρέπει να πούμε τέτοια κλίση βέβαια. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο κεφυράκι. Γι' αυτό λέγεται διπλός καταράκτης. Γιατί μία πλευρά που τρέχουν τα νερά του είναι αυτή εδώ και η άλλη είναι εδώ. Ο ένας καταράκτης σχηματίζεται από αυτά εδώ τα νερά. Και ο άλλος από εδώ.
Επειδή άρχισε να βρέχει αρκετά όμως, πρέπει να φύγω για να μην κολλήσω στη λάσπη. Έπιασε βροχή και δεν πρόλαβα να εξερευνήσω τη σπηλιά, αλλά δεν πειράζει, την επόμενη φορά. Δύσκολο, δύσκολο. Εάν κάνω και αυτή την ανηφόρα, νομίζω ότι είμαι οκ. Ωραία. Ελπίζω να απολαύσετε αυτή τη βόλτα όσο και εγώ. Αυτή ήταν η σημερινή μας εξόρτηση. Ελπίζω να την απολαύσετε κι εσείς όσο και εγώ. Σας περιμένω στο επόμενο ταξίδι μας.